Ένα πρόγραμμα κοστολογημένο με στόχο την ανάπτυξη και την βελτίωση της θέσης των εργαζομένων θα παρουσιάσει το προσεχές Σάββατο στη Θεσσαλονίκη ο Κυριάκος Μητσοτάκης στα πλαίσια της Διεθνούς Έκθεσης, όπως τόνισε ο γραμματέας της ΝΟΔΕ Ξάνθης Μιχάλης Πατεράκης. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης, πιστός στην αρχή του και στη συμφωνία αλήθειας με τους πολίτες, θα παρουσιάσει το κυβερνητικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, όπως αυτό έχει διαμορφωθεί μέχρι σήμερα από τη συνομιλία που έχουμε με τους πολίτες τα τελευταία χρόνια, γυρνώντας πραγματικά πόλη-πόλη και χωριό-χωριό, ούτως ώστε να μάθουμε τις ανάγκες των πολιτών. Γνωρίζετε κι εσείς ότι ο κύριος Μητσοτάκης δεν έχει καμία απολύτως διάθεση να εμπέξει τους Έλληνες όπως έκανε ο κύριος Τσίπρας. Πρόγραμμα Θεσσαλονίκης 2 δεν θα ακούσουμε. Το ακούσαμε τον κύριο Τσίπρα και το απορρίπτουμε ήδη. Γιατί κανένας δεν πιστεύει τα λεγόμενά του. Θα δούμε όμως κάποιες κοστολογημένες προτάσεις, στοχευμένες, με σκοπό την υποβοήθηση της ανάπτυξης, με σκοπό την αύξηση των μισθών και των συντάξεων, με σκοπό την επιστροφή των νέων στην πατρίδα μας. Στο μεταξύ, στα πλαίσια της ΔΕΘ αλλά και της εξωστρέφειας του κόμματος, στην Ξάνθη θα βρεθεί την Τετάρτη ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Άδωνης Γεωργιάδης, προσκεκλημένος σε εκδήλωση της ΝΟΔΕ και συνοδευόμενος από τον βουλευτή Εύρω Αναστάσιο Δημοσχάκη και τον βουλευτή Πρέβαζα Στέργιο Γιαννάκη. Στα πλαίσια αυτής της παρουσίας της Νέας Δημοκρατίας, εδώ και 3 χρόνια, όπως είναι γνωστό, έχουμε μεταβάλει τον τρόπο δράσης μας και δείχνοντας πραγματικά εξωστρέφεια, πραγματοποιούμε εκδηλώσεις σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, βουλευτές, γυρνάνε την Ελλάδα και πραγματικά κοινωνούν το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας σε όλους. Στα πλαίσια αυτής της δράσης, φέτος, την Τετάρτη, θα πραγματοποιηθεί εκδήλωση στο επιμελητήριο της Ξάνθης. Ομιλητές θα είναι τριμελές κλιμάκιο της Νέας Δημοκρατίας, αποτελούμενο από τον Αντιπρόεδρο Άδωνη Γεωργιάδη, ενώ θα το συνοδεύουν ο βουλευτής Εύρου, ο κ. Δημοσχάκης, και ο βουλευτής Πρεβέζης, ο κ. Γιαννάκης. Θα μας παρουσιάσουν το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, θα μας παρουσιάσουν τις σκέψεις της Νέας Δημοκρατίας και θα μας καλέσουν όλους μαζί να παραστούμε το Σάββατο στη μεγάλη ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Να σημειώσω εδώ ότι στα πλαίσια αυτής της εκδήλωσης, το κλιμάκιο από το πρωί της ίδιας ημέρας θα πραγματοποιήσει συναντήσεις με φορείς της πόλης, ενώ θα επισκεφθούμε και εξωστρεφείς παραγωγικές μονάδες με έμφαση στον αγροτοκτηνοτροφικό τομέα. Να πούμε κλείνοντας πως η εκδήλωση στο ΕΒΕ Ξάνθης την Τετάρτη θα ξεκινήσει στις 7:30 το απόγευμα.